Γεια σας. Καλημέρα σας. Θα μου πείτε τη γνώμη σας για τα τέλη κυκλοφορίας. Στην Κέρκυρα πρέπει να τα πληρώσουμε? Νομίζω πως κανένα φόρο δεν πρέπει να πληρώσει κανένας Κερκυραίος, ακόμα και σε ολόκληρη την Ελλάδα, διότι αυτή τη στιγμή μας χτυπάνε με τους φόρους, με τα λεφτά. Με αυτό θα επιτεθούμε. Δεν μας χτυπάνε με όπλα. Έχουμε πλήρη νομιμοποίηση και δεν μπορούν να μας κάνουν τίποτα. Ακόμα και για το 1 ευρώ. Έχουμε κάνει ήδη μια δουλειά, έχουμε κάνει αγωγές κατά του... Οι δρόμοι στην Κέρκυρα είναι γεμάτοι λακκούβες. Τα λεφτά που πληρώνουμε ξαναφτιάχνουν τους δρόμους? Βεβαίως, επιστρέφουν από τα 70 παραδείγματος χάρη εκατομμύρια που εισπράξαμε πέρσι. Εισπράξανε. Τα 2 εκατομμύρια πήγανε δηλαδή καμία ανταπόδοση. Ελάχιστη. Που σημαίνει ότι μας παίρνουν τα χρήματα και δεν επιστρέφεται κάτι. Αυτό είναι κακό και για μας και για τον τουρισμό, δηλαδή κάνουν πολλαπλές ζημιές στον τόπο. Η έννοια του φόρου που πληρώνουμε είναι ανταποδοτική, δηλαδή δίνουμε φόρο και πρέπει το κράτος να μας ανταποδώσει τις υπηρεσίες ανάλογα με το φόρο που πληρώνουμε. Μας το ανταποδίδει, γιατί τώρα τελευταία πληρώνουμε για τα νοσοκομεία, πληρώνουμε για την παιδεία, πληρώνουμε πάρα πολλά πράγματα. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Έχω να πω με μία λέξη γιατί είναι μεγάλη κουβέντα, ότι ακόμα και στην τουρκοκρατία υπήρχε το 10%, η δεκάτη. Ακόμα και σε αυτό το καθεστώς υπήρχε η δεκάτη, που ήταν ένας φόρος για όλους, για όλα τα πάντα. Και αυτό δημιουργούσε μία κίνηση συγκεκριμένη στην αγορά. Αυτό σημαίνει ότι ή οι κυβερνώντες όλοι και η αντιπολίτευση είναι αδιάβαστοι, ή εκτελούν κάποιες εντολές, κάποια σκοπιμότητα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αν έχεις ένα συγκεκριμένο φόρο για όλα, ακόμα και τη δεκάτη που είχαν οι Τούρκοι, θα ξέραμε ποιο θα ήταν το καθεστώς και για όλους. Τώρα όμως με αυτούς τους φόρους που βάζουν καθημερινά, θέλουν πρώτον να φοβήσουν τον κόσμο και δεύτερον να διαλύσουν ό,τι έχει μείνει και από το κράτος και από τους ιδιώτες. Προφανώς ακόμα και ο πιο αδαής αντιλαμβάνεται ότι πρόκειται για μια εθνοκτονία. Προσπαθούν να εθνοκτονήσουν την Ελλάδα. Δηλαδή, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν πρέπει να τους πληρώσουμε αυτούς τους φόρους, τα χαράτσια που βάζουν. Δεν το συζητώ, είναι γελοί. Αυτοί που τα βάζουν είναι παράνομοι, είναι γελοί αυτοί που τα λένε στην τηλεόραση, είναι γελίο όλο το πολιτικό σύστημα και πρέπει ο κόσμος γειτονιά-γειτονιά, πόρτα-πόρτα να αρχίζει να μιλάει ο ένας με τον άλλον. Να καταλάβουμε ότι όπως θα διοικήσουμε την οικογένειά μας, έτσι θα διοικήσουμε και το χωριό μας, έτσι θα διοικήσουμε από εδώ και πέρα και την πόλη μας και έτσι θα κυβερνηθεί και ολόκληρη η Ελλάδα. Αυτοί μετράνε ανάποδα. Είναι θέμα χρόνου. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι στην τηλεόραση να φοβίζουν τον κόσμο. Είναι τηλεάνθρωποι. Είναι κατασκευάσματα του συστήματος μόνο στο γυαλί. Δεν έχουν το στένος να βγουν έξω να πούνε είτε από εδώ είτε από εκεί το παραμικρό. Εδώ υπάρχει ένας αντίλογος από τους πολίτες που μπορεί κάποιος να πει ότι μπορεί να μην είναι σε θέση να πάρει φορολογική ενημερότητα ή αν δεν πληρώσει το χαράτσι στο ρεύμα θα του κόψει το ρεύμα. Σε αυτό τι έχετε να πείτε? Αυτά είναι όλα μυθεύματα. Αυτά είναι όλα, ποντάρουν στο τρίπτυχο. Φόβος, φόρος, τόκος. Αυτά είναι όλα κατασκευάσματα της τηλεοράσεως, επομένως ο μεγαλύτερος εχθρός μας είναι η τηλεόραση και αυτά που λέει. Είναι όργανο των τηλεανθρώπων, της τηλεκυβέρνησης, η οποία μας κρύβει ένα μεγάλο σχέδιο ευθρακτονίας των Ελλήνων. Εξόντωσης. Εξόντωσης, βέβαια. Εκεί θέλουν να πάνε. Βέβαια, εμείς δεν έχουμε χάσει ποτέ, δεν έχουμε φύγει ποτέ από εδώ. Όπως καταλαβαίνετε, θα έχουμε συγκρούσεις, οι οποίες θα φέρουν ανακατατάξεις. Πάρα πολύ σύντομα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, αν δεν πληρώσει κάποιος το χαράτσι, φοβάται μήπως του κόψει το ρεύμα? Τι μπορεί να κάνει για αυτό το πράγμα? Υπάρχουν όλες οι νόρμες και όλες οι διαδικασίες σε νόμιμο επίπεδο. Δηλαδή υπάρχουν όλα τα αντίδοτα σε αυτά που κάνει αυτή η ελεηνή κυβέρνηση και η ελεηνή βουλή. Υπάρχουν αντίδοτα για όλα. Το θέμα είναι να μπορέσει ο άλλος, ο κόσμος, ο απλός, εμείς δηλαδή, να καταλάβουμε ότι δεν είναι αυτή η δυνατή. Δίκαιο είναι αυτό που είναι το κατά κόσμο. Αυτό δεν ισχύει τώρα. Είναι μια
ένα αισχρό συνοθήλευμα φόρων εναντίον του ελληνικού λαού. Δηλαδή ουσιαστικά είναι σχέδιο εξόντωσης. Το βλέπουν ακόμα και οι πιο δύσπιστοι, θα έλεγα. Για την ατομική διοκτησία θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή βάζουν φόρους στην ατομική διοκτησία, στα ακίνητα, και συγκεκριμένα αυτές οι εφημερίδες έγραφαν ότι τους φόρους αυτούς που έχουν στα ακίνητα, δηλαδή το χαράτσι της ΔΕΗ, το ΕΤΑΚ, ο ΦΑΠ, πρόκειται να ενοποιηθούν σε έναν ενιαίο φόρο, ο οποίος θα μπει στα ακίνητα από το καινούριο χρόνο, ο οποίος θα είναι πάρα πολύ μεγάλος και δυσβάσταχτος. Αυτός ο φόρος δεν έρχεται σε σύγκρουση με το δικαίωμα, το συνταγματικό δικαίωμα του πολίτη, της ιδιοκτησίας, του να έχει κάποιος μια ιδιοκτησία, δεν έρχεται ευθεία σε σύγκρουση με αυτό το άρθρο του συντάγματος? Έρχεται και αυτό και τα υπόλοιπα, αλλά ασχολούμαστε τόση ώρα νομίζω με το σύμπτωμα. Όλα αυτά είναι συμπτώματα. Για να ασχολούμαστε εμείς με αυτά, ενώ το πρόβλημα είναι όλη αυτή η παρανομία που υπάρχει εκ μέρους των εντός εισαγωγικών ηθινόντων. Δεν μπορεί ένα κράτος το οποίο έχει απολέσει την εθνική του κυριαρχία να ζητάει φόρους από το λαό. Είναι εκ προημίου παράλογο, είναι τρελό. Και εάν αυτό το καταλάβει εγώ πρώτος και ο υπόλοιπος κόσμος, νομίζω ότι είναι θέμα χρόνου αυτοί να πάρουν από εκεί που ήρθαν. Από ό,τι καταλαβαίνω, λέτε ότι τη δύναμη την πραγματική την έχει ο κόσμος και όχι αυτοί που έχουν την εξουσία τη συγκεκριμένη στιγμή. Δεν έχουν καμία εξουσία. Είναι, σας είπα, τηλεάνθρωποι, είναι μαριονέτες, είναι κυβέρνηση στο γυαλί. Δεν έχουν το σθένος να βγουν στον κόσμο. Βλέπετε ότι όπου πάνε τους ξυλοκοπούν. Αλλού τους βρίζουν, αλλού τρώνε γιαούρτια. Σημαίνει ότι δεν έχουν ούτε το 1% της αποδοχής του κόσμου. Μπορεί και το 1% να είναι πολύ, που σας λέω. Αλλά ας πούμε ότι είναι κάποιο ποσοστό. Αυτό το ποσοστό είναι από ανθρώπους οι οποίοι ανήκουν στην ψωροελίτ, το ένα κομμάτι της Ελλάδος, που ελέγχει το παιχνίδι, και ανήκει και στους ψήφους που έχουν κλέψει παρανόμως από τους γάφρομετανάστες, από τους ρωσοποντίους. Δηλαδή έχουν μια δυνατότητα και μια δύναμη πενιχρή. Γι' αυτό και δεν κάνουν εκλογές και ούτε πρόκειται να κάνουν. Γιατί αν κάνουν εκλογές θα χαθούν από το χάρτη. Η συγκεκριμένη κυβέρνηση που έχουμε αυτή τη στιγμή έχει νομιμοποίηση? Έχει μια νομιμοποίηση ότι είναι παράνομη. Έτσι το λέω έτσι σε σχήμα λόγου για να γελάσουμε. Είναι παράνομη εν τη γενέση της. Είναι προϊόν εγκλήματος, διότι μια κυβέρνηση όταν δεν μπορεί να κάνει, όταν φεύγει ο Πρωθυπουργός, το Σύνταγμα λέει ότι το λόγο έχει το δεύτερο κόμμα. Το δικό του το Σύνταγμα και το δικό μας. Μετά, άμα δεν μπορεί το δεύτερο κόμμα, το τρίτο, το τέταρτο και ούτω καθεξής. Εφόσον έχουμε γαλαντζή πρωθυπουργό, γαλαντζή κυβέρνηση, είναι όλα έολα. Το μόνο που λείπει είναι μια διαγραφή. Με ένα χ λύνονται όλα. Με ένα απλό χ, με μια μονοκοντιλιά. Με το στυλό φεύγουν αυτοί, αλλά αυτό πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Μπορείτε να μου πείτε συγκεκριμένες μορφές αντίστασης, δηλαδή να μου πείτε 1, 2, 3, παράδειγμα, αυτό μπορούμε να κάνουμε για να αντισταθούμε σε αυτό που καταπιέζει και κάνει κατάχρηση στα συνταγματικά μας δικαιώματα. Για τους δημοσίους υπαλλήλους μπορούν να κατεβάσουν, όπως βλέπω ήδη ότι όλοι το βλέπουμε, ότι έχουν κατεβάσει τα στυλό κάτω, δηλαδή να κάνουν λευκή απεργία. Για τους ιδιωτικούς υπαλλήλους και τις ιδιωτικές επιχειρήσεις να μην πληρώσουν κανένα φόρο, μα κανένα, διότι και αν κυνηγηθούν, θα κυνηγηθούν από ένα παράνομο καθεστώς. Εφόσον εδώ κινδυνεύει το κεφάλι μας, το πρόβλημά μας είναι ότι δεν θα έχουμε φορολογική ενημερότητα του χρόνου, τις 6 μήνες. Δηλαδή θα πρέπει να χάσουμε το δάσος για να κερδίσουμε το δέντρο. Το πρόβλημά μας είναι η φορολογική ενημερότητα, θα τρελαθούμε τελείως. Εδώ κινδυνεύει να μας πάρουν όλη την Ελλάδα. Πρέπει λοιπόν σε δημοκρατικά, εφόσον θεωρητικά μας επιτίθενται μόνο με χρήματα, ποντάρουν στην εξαθλίωσή μας, να τους γράψουμε, να μην το πω γιατί είναι βαρύ, εκεί που δεν πιάνει μελάνη, και να μην δώσουμε δεκάρα.
εάν ο ελληνικός λαός 10 μέρες δεν πληρώσει, δεν κάνει καμία συναλλαγή, ούτε καν σε εμπορικά καταστήματα, παρά μόνο ψωμί και τυρί, αυτοί θα φύγουν όλοι μαζί σε ένα αεροπλάνο, ούτε καν χρήματα και δεύτερο αεροπλάνο θα έχουν. Ας έχουν κλέψει τόσα λεφτά.